αν μπορούμε, και σε κάποιες παραπέρα ενέργειες, ο συνάδελφος Ανταλακογέλος. Ευχαριστώ καταρχήν για την πρόσκληση. Από την ως τώρα συζήτηση νομίζω προκύπτει ότι τόσο η σύγχυση τοποθέτηση που έκανε ο Δήμαρχος εκ μέρους του Δημοτικού Συμβουλίου, αλλά και η μεγάλη πλειονότητα των συναδέλφων, οι οποίοι είναι το λόγο, έκαναν μια σαφή περιγραφή τι είναι το λιμάνι, τις λειτουργίες του, τη δικαιοδοσία του, τα όρια και τα πλαίσια του και πώς βλέπει ο καθένας την προοπτική ανάπτυξη αυτού του λιμανιού στη βάση το λιμάνι να διατηρήσει το δημόσιο χαρακτήρα του. Δυστυχώς η κουβέντα κατά τη γνώμη μου έπρεπε να είναι άλλη σήμερα. Κυρίως έπρεπε να επικεντρώνεται στην πρόταση, ειδικά για την ναυπηγοεπισκευαστική ζώνη, είναι αναγκαία να διατυπωθεί, να προβληθεί, να αναδειχθεί και από κυβερνητικής πλευράς να υιοθετηθεί προκειμένου να υπάρχει ένα αύριο ορατό για τη ζώνη, για τους εργαζόμενους και για τους πολίτες. Δυστυχώς το δυσάρεστο που καλούμαστε να απαντήσουμε και να εκφράσουμε τη γνώμη μας είναι αυτή η θεαματική μετάλλαξη που υπέστη η προεκλογική και προγραμματική θέση του ΣΥΡΙΖΑ. Ελάχιστοι ίσως περίμεναν και μάλιστα σε ένα διάστημα τόσο πολύ μικρό ότι ένα βασικό ζήτημα που αφορά τις ιδιωτικοποίησεις γενικά, αλλά ειδικότερα αν θέλετε τους παραγωγικούς και αναπτυξιακούς τομείς της εθνικής οικονομίας θα το έφυγε ο ίδιος η ίδια η κυβέρνηση με κορμό το ΣΥΡΙΖΑ. Εκείνο που κατά τη γνώμη μου καλούμαστε κυρίως σήμερα να δούμε, να κουβεντιάσουμε και να αντιμετωπίσουμε είναι πώς θα αποκρούσουμε, πώς θα εμποδίσουμε τον σχεδιασμό της κυβέρνησης μέσω των ΤΑΙΠΕΔ για το ξεπούλημα του μεγαλύτερου λιμανιού της χώρας. Όλες οι απόψεις που εκφράζονται και κυρίως και από κυβερνητικά στελέχη αλλά και από μέλη της κοινοβουλευτικής ομάδας του ΣΥΡΙΖΑ και συντείνουν σε μια κατεύθυνση διατήρησης του δημόσιου χαρακτήρα του όλου είναι και καλοδεχούμενες και είναι θετική η συμβολή τους στις εξελίξεις που δρομολογούνται μπροστά μας. Όμως από την άλλη πρέπει να δούμε και την πραγματικότητα. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία, ο σχεδιασμός από πλευράς κυβέρνησης είναι η πώληση από ό,τι αποφασίστηκε από το ΤΑΙΠΕΔ του 51% σε πρώτη φάση και με ορισμένες προϋποθέσεις για επενδύσεις στο μειοδότη να περάσει το σύνολο του 67% που ανήκει στο ελληνικό δημόσιο. Αυτός είναι ο σχεδιασμός. Μάλιστα αυτό προέκυψε σαφέστατα μετά την επίσκεψη του κ. Δαργασάκη, του αντιπροέδρου της κυβέρνησης, όταν πήγε στην Κίνα, συνομίλησε με την κυβερνητική αντιπροσωπεία και από την Κίνα έστειλε το μήνυμα ότι προχωράει η ιδιωτικοποίηση του λιμανιού. Στη συνέχεια υπήρξε ανάλογη απόφαση του ΤΑΙΠΕΔ πριν λίγες ημέρες, υπήρξε την Παρασκευή σαφέστατη δήλωση, τοποθέτηση του αρμόδιου υπουργού ή μάλλον και ενός από τους συναρμόδιους υπουργούς του κ. Σταθάκη, που δεν βάζει μόνο θέμα ιδιωτικοποίηση του όλου, το σημειώνω αυτό, θέτει και ζήτημα για τα άλλα λιμάνια, θέτει ζήτημα για τα αεροδρόμια και θέτει για πρώτη φορά θέμα και για την Τριοζέ. Από τη δική μου την πλευρά, εκείνο το οποίο θέλω να σταθώ είναι αυτή η κίνηση πρωτοβουλία σήμερα των Δημάρχων και του Δημοτικού Συμβουλίου θα μπορούσε και θα πρέπει να είναι σε μια πορεία και μια κατεύθυνση ανάλογες κινήσεις που έχουν γίνει στην ευρύτερη περιοχή του Πειραιά. Αναφέρω ως παράδειγμα τη δημιουργία και τη συγκρότηση μιας πλατιάς παμπυραϊκής επιτροπής κατά της ιδιωτικοποίησης του όλου, η οποία λειτουργεί και έχει αναπτύξει μια πολύπλευρη δράση τα τελευταία 2 χρόνια. Να αναφέρω τους αγώνες και τις κινητοποιήσεις και το τελευταίο διάστημα, αλλά και το προηγούμενο διάστημα των εργαζομένων και των συνδικάτων στο λιμάνι, όπως και στην ναυπηγοεπισκευή. Να σημειώσω το γεγονός ότι δεν υπάρχει σήμερα στον Πειραιά, στην Α και Β περιφέρεια, ούτε ένας συνδικαλιστικός
αυτοδιοικητικός, κοινωνικός φορέας να τάσεται υπέρ της ιδιωτικοποίησης. Κανένας. Επιστημονικοί φορείς, επαγγελματικά επιμελητήρια, ο εμπορικός σύλλογος, ο δικηγορικός σύλλογος, το σύνολο των συνδικάτων της πόλης, όλες οι αυτοδιοικητικές αρχές έχουν ταχθεί ενάντια στην ιδιωτικοποίηση. Εκείνο το οποίο πρέπει να δούμε μπροστά μας ως προτεραιότητα είναι όλα αυτά τα ρεύματα, τις κινήσεις, τις συγκροτημένες, να τις συνενώσουμε σε μια κατεύθυνση αντίστασης, να μην περάσει ο κυβερνητικός σχεδιασμός για την πώληση του λιμανιού. Αυτό νομίζω είναι η πρώτη προτεραιότητα που πρέπει να δούμε μπροστά μας. Και να αποκρούσουμε και να απορρίψουμε φωνές και απόψεις οι οποίοι διαστρέφουν την πραγματικότητα όσον αφορά τις επενδύσεις στον χώρο του λιμανιού. Διότι ο φίλος που μίλησε εκ μέρους του ποταμιού ούτε λίγο και πολύ τάχθηκε προφανώς υπέρ της ιδιωτικοποίησης με τούτη ή με την άλλη μορφή, παραγνωρίζοντας, αγνοώντας ή σκοπίμως μη αναφερόμενος σε ένα γεγονός που πρέπει να τεθεί στο τραπέζι και από τη δική μας πλευρά έχει τεθεί επαγγελμένα και έχουμε βγάλει συμπεράσματα. Ποια ήταν η συνεισφορά της Κόσκο που πήρε ένα νευραλγικό τομέα του λιμανιού του Πειραιά? Ποια ήταν η συνεισφορά προς το δημόσιο, ποια ήταν η συνεισφορά προς την κοινωνία, ποια ήταν η συνεισφορά της προς τις τοπικές αυτοδιοικητικές αρχές και όλο το παράκτιο δίκτυο, αλλά και ποια ήταν η συνεισφορά προς τους εργαζόμενους. Προσέξτε, και αυτό δεν το έχει αποκρίσει η κυβέρνηση. Και δεν λυπημά αυτό, και θέλω να το υπογραμμίσω. 3,5 μήνες μετά την ανάληψη της κυβέρνησης από το ΣΥΡΙΖΑ, δεν έχει θυγεί αυτό το απεικιοκρατικό καθεστώς που έχει επιβάλει η Κόσκο όσον αφορά τις εργασιακές σχέσεις μέσα στο λιμάνι του Πειραιά, μετατρέποντας ένα κομμάτι του σε ελεύθερη οικονομική ζώνη και επιβάλλοντας όρους και συνθήκες για τους εργαζόμενους που είναι απαράδεκτες και θυμίζουν εργασιακό μεσαίωνα. Γιατί τέτοιο είναι το φαινόμενο και το γεγονός, όταν δεν υπάρχουν συλλογικές συμβάσεις, όταν έχουμε ανασφάλιση εργασία, όταν έχουμε προβλήματα με την ασφάλεια των εργαζομένων στους τομείς που εργάζονται και απασχολούνται, όταν οι υπεργολάβοι ενοικιάζουν εργαζόμενους με τρόπο και με διαδικασίες πραγματικά απαράδεκτες και όλα αυτά τα αγνοούμε. Αυτό είναι το μοντέλο που επέβαλε η Κόσκο. Και επειδή δεν πρέπει να κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας, και η δήλωση του Σταθάκη και η θέση του Ραγασάκη δείχνει την επιλογή της κυβέρνησης ποιος θα είναι ο νέος επενδυτής στο λιμάνι. Και αυτός που δείχνουν είναι η Κόσκο. Όχι πως αν ήταν η Α ή η Β εταιρεία τα δεδομένα ως προς το χαρακτήρα του λιμανιού θα άλλαζαν. Υπερασπίζοντας λοιπόν το δημόσιο λιμάνι, θέλω να το τονίσω αυτό, δεν υπερασπιζόμαστε τη σημερινή κατάσταση στο δημόσιο λιμάνι. Δεν παλεύουμε για το σημερινό χαρακτήρα, το σημερινό μοντέλο. Εμείς θεωρούμε το λιμάνι ότι μπορεί να έχει μεγάλη συνεισφορά στην παραγωγική ανασυγκρότηση της χώρας, μπορεί να αποτελέσει το εργαλείο για μια νέο τύπου ανάπτυξη και ταυτόχρονα να έχει συμβολή στην οικονομία, να έχει συμβολή στην τοπική κοινωνία, να έχει συμβολή παντού. Σε ένα τέτοιο πλαίσιο κινούμαστε και ολοκληρώνοντας για να μην τρώω άλλο χρόνο, θέλω να πω και να καλέσω για τη Δημοτική Αρχή. Νομίζω ότι το επόμενο βήμα που πρέπει να κάνουμε είναι συντονισμένα, πιο οργανωμένα και οι τοπικές αυτοδιοικητικές αρχές και τα συνδικάτα της ευρύτερης περιοχής του Πειραιά και όλοι οι κοινωνικοί και παραγωγικοί φορείς της πόλης, Α και Β περιφέρειας Πειραιά, να πάμε στη διοργάνωση κινητοποιήσεων που πραγματικά να εξασφαλίσουν παρουσία, συμμετοχή, μαζικότητα και να δίνουν την προοπτική ότι έχουμε τη δύναμη, έχουμε τη βούληση και τη θέληση να ακυρώσουμε αυτή την καταστροφική επιλογή που προκύπτει από την αναδίπλωση και τη στροφή που έκανε η κυβέρνηση για την ιδιωτικοποίηση των. Στα χέρια μας είναι αυτή η υπόθεση, αν το παλέψουμε, αν το διεκδικήσουμε, να το πετύχουμε. Ευχαριστώ. Ο κύριος Αναγνωστάκος.